Καλώς ήρθατε στο κανάλι μας Blue and Purple 3D Printing. Εδώ θα σας δείχνουμε διάφορες κατασκευές μας με 3D printer και θα κάνουμε αυτή τη στιγμή ένα unboxing στα πρώτα filaments που αποκτήσαμε, καθώς και στον 3D εκτυπωτή της Bubble Lab, τον A1, και στη συνέχεια την πρώτη διαδικασία έτσι calibration και της εκτύπωσης του δοκιμαστικού boat που έχει στις προδιαγραφές του εκτυπωτής. Εδώ πέρα βλέπουμε τα πρώτα filament, όπως σας είπα, της eSun PLA Plus σε κόκκινο χρώμα, σε μπλε χρώμα, πάρα πολύ ωραίο το μπλε, σε λευκό και σε μαύρο. Ήταν οι πρώτες επιλογές χρωμάτων που κάναμε, και τα 4 της eSun και τα 4 filaments είναι όλα αρκετά friendly για τον εκτυπωτή, δεν δημιουργούν προβλήματα κατά κριτικές και reviews, οπότε επιλέξαμε την eSun, η οποία έχει σχέση εντός πολλών εισαγωγικών συγγενική με την Bubble Lab, τα προϊόντα της Bubble Lab. Και σιγά σιγά θα περάσουμε στο unboxing. Εδώ πέρα βλέπουμε τη κοπή κούτα. Μια πάρα πολύ ωραία διαδικασία, και εδώ συνειδητοποιούμε ότι είμαι θα λίγο κονδές δια την μετακόμιση του Bubble Lab από μέσα. Οπότε ναι, έχουμε βάλει αυτή τη φωτογραφία γιατί είναι ο ορισμός και των δύο που είμαστε. Εδώ πέρα έχουμε το manual, κάνουμε το unboxing. Εδώ είναι το AMH, το υπέροχο. Υπέροχο είναι επίσης και το πως έχουν τακτοποιημένα τα πάντα μέσα με πάρα πολύ δυνατά τα αερά από αυτό, να το τονίσουμε. Εδώ πέρα έχει τα filaments σε δείγματα, το οποίο το καβατζώσαμε εκεί πέρα, να το τσεκάρουμε, και τα ταϊρά του είναι πραγματικά ακλόνητα, με κλασικό ψαλίδι δεν κόβονται. Εδώ πέρα παίρνουμε το κουζίνο ψάλιδο. Είναι πάρα πολύ ωραία η όλη διαδικασία. Είναι ένα παιχνιδάκι το οποίο πρέπει να μπει στη διαδικασία να κάνεις μία συναρμολόγηση. Δεν είναι πυρηνική φυσική, να το πούμε έτσι. Έχει τις βιδούλες του, τις οποίες σου λέει είναι αυτές, το κάθε σακουλάκι είναι γι' αυτό το λόγο, και το λάτρεψα αυτό, γιατί σου δείχνει επακριβώς για το κάθε τι είναι και πόσες βίδες είναι, και σου δίνει και μία bonus έξτρα, μην τυχόν τη χάσεις, βρε αδερφέ. Εδώ πέρα κάνεις μπροστά το bed, το κρεβατάκι, εδώ αυτό που σας έλεγα. Κάνεις μπροστά το κρεβατάκι, βιδώνεις τη βάση με το αλενόκλειδο που έχει. Τσούκου, είναι, αν δεν κάνω λάθος, αν θυμάμαι καλά, 9 βιδούλες. Ίσως κάνω και λάθος, συγχωράτε με γι' αυτό. Βάζεις την πλάτη πάλι πίσω, την τάπα, αφού έχεις βιδώσει και τις μπροστά βιδούλες, και η βάση του στην ουσία είναι έτοιμη. Μετά γυρνάς από κάτω και κάνεις συνδεσμολογία για τα καλωδιάκια, που και αυτά είναι easy peasy lemon squeezy κυριολεκτικά, θα το δούμε στη συνέχεια. Εδώ πέρα βγάζω τη μεμβράνη γιατί είμαι ψυχαναγκαστική και ψυχανόμελη. Κουπώνουμε εδώ πέρα, βλέπετε είναι πολύ απλή συνδεσμολογία. Απλά βιδώνεις λίγο, τσουπ, και περνάς τα καλωδιάκια, κουμπώνεις τα φυσάκια και είναι έτοιμο. Λοιπόν, σε λίγο που θα προσπαθήσει να κάνει το calibration, αφού βάλει εδώ πέρα το κόφτη για τα poops, για την μυτούλα, θα σας πούμε ένα κολπάκι το οποίο πρέπει να το κάνετε για να μην στομώσει και να μην κάνει γκρρρ ο εκτυπωτής. Είναι τα δύο τα πλαστικά που θα δείτε στη συνέχεια, γιατί άμα δεν τα βγάλεις, αυτό δεν κάνει calibration
ούτε με τάμα. Εδώ πέρα στείνουμε το AMS ώστε να περάσουμε τις συνδεσμολογίες και τα καλώδια. Συγκρίνουμε πόσο χοντρό είναι το tie wrap που είναι δεμένο με το άλλο ενόκλειδο για να καταλάβετε τη διαφορά. Βάζουμε τα καρουλάκια, βοηθητικά καρουλιών θα τα πω εγώ. Τα κουμπώνουμε. Στην ουσία είναι οι σφίχτες για να κρατάνε σταθερά τα καρούλια με τα filaments. Εδώ είναι τα tubes για να περνάνε από μέσα τα filaments. Τα βάζεις στα ανταπτοράκια που ρουφάει το filament μέσα. Τα βάζεις στην κεφαλή. Είναι πάρα πολύ απλή η διαδικασία, δηλαδή δεν είναι κάτι το οποίο θα σας δυσκολέψει. Αν πάρετε έναν ανάλογο εκτυπωτή και προσπαθήσετε να κάνετε τη συνδεσμολογία, είναι πάρα πολύ απλά. Εδώ προσπαθούμε, γιατί κατά τα δικά μας τα μάτια έχει κάτσει λίγο ανάποδα το tube και προσπαθούμε να του κάνουμε μία τράμπα, αλλά μία που μπήκανε, μία που δεν βγαίνουν. Εγγύηση. Δεν του ζαρίσματος. Συνδέουμε εδώ πέρα τα καλωδιάκια σωστά για να είναι πανέμορφα, ως σαν ψυχαναγκαστικές που είμαστε. Ναι, αυτό για τον ψυχαναγκασμό θα το μάθετε, δεν θα το ακούτε, θα το συνηθίσετε. Ό,τι καλωδιάκια απαιτούνται, εδώ να και η πλάκα που λέγαμε, κούμποσε. Συνδέουμε και στην πρίζα, αφού το τοποθετήσουμε σωστά. Και ανοίγουμε τα filaments, θα κάνουμε και αυτά unboxing, γιατί με τη μεμβράνη δεν πρόκειται να γίνει δουλίτσα. Πρώτα απ' όλα βάζουμε το μπλε, καθότι blue and purple, θα πείτε θα παίρναμε purple, αλλά δεν είναι πολύ, πώς να το πω, σύνηθες στις εκτυπώσεις όταν θες κάτι συγκεκριμένο για αρχή. Εκεί πέρα ρωτάω ποιες ετικέτες είναι για να βγούνε, για να λύσω τον ψυχαναγκασμό μου εγώ. Συνεχίζουμε με το unboxing, κάνουμε το κόκκινο, το οποίο το ετοιμάζουμε και αυτό για να μπει πάνω στη βάση. Το επόμενο θα είναι λογικά το άσπρο, αν θυμάμαι καλά. Το μαύρο ήταν. Δεν το θυμόμουν. Λοιπόν, και βάζουμε τώρα το άσπρο. Ορίστε, είδατε που το θυμήθηκα. Λες και είχαμε άλλες επιλογές. Βγάζω το ετικετάκι εδώ πέρα γιατί μου το επέτρεψαν. Και ενεργοποιείται. Μπαίνουμε στη διαδικασία να δούμε τι και πώς και να σκανάρουμε, τουλάχιστον να προσπαθήσουμε, γιατί είχε μια αλφα φωτεινότητα που δεν μας το επέτρεπε τη δεδομένη στιγμή. Λοιπόν, ξεκινάει το calibration, θέλει τουλάχιστον, αλλά ναι, περνάμε πρώτα τα filaments μέσα, αφού κόψουμε τις ακρούλες, που ωραία είναι να το στηρίζουμε εκεί πέρα για να μην φεύγει όλο το filament, να πηγαίνει τσάρκα, αλλά ακόμα πιο ωραίο είναι να μην πετάμε filament επειδή αυτό, επειδή πρέπει. Λοιπόν, ξεκινάει τη διαδικασία να προσπαθήσει. Εδώ αυτός ο ήχος κανονικά δεν πρέπει να ακούγεται έτσι. Όπως και εγώ δεν πρέπει να ακούγομαι τόσο ενθουσιασμένη. Και σταματάει. Και εδώ σας δείχνουμε τι πρέπει να βγει για να μην κρασάρει έτσι ο εκτυπωτής. Εδώ είχαμε πολύ λίγο δακτύλου, ας είναι καλά το κούζινο ψάλιδο. Οπότε βγαίνουν αυτά και ξεκινάει το calibration κανονικά, χωρίς να παίζει πριόνια. Είναι μια αλφα διαδικασία, παίρνει κάποια λεπτά, δεν είναι κάτι που γίνεται μέσα σε ντετέ, να το πούμε έτσι, γιατί κάνει σκανάρισμα από κάθε ύψος, όλο το bed, χιλιοστό προς χιλιοστό, από τη μέση, δεξιά, αριστερά, πάνω, κάτω, διαγώνια, σε κάθε τι. Είμαστε η Blue and Purple, δημιουργοί του e-shop bluepavlapurple.com. Από εδώ και στο εξής
Θα ασχοληθούμε με 3D δημιουργίες ανάλογα το τι θέλει ο κάθε πελάτης και το τι είναι εφικτό να βγει, προφανώς. Θα προσπαθήσουμε να κάνουμε τα ανέφικτα εφικτά, με δημιουργία, αγάπη και μεράκι. Είναι ένας κοινός στόχος και ένα όνειρο που είχαμε και οι δύο. Είμαστε κολλητές 15 χρόνια και επιτέλους το φέραμε στην επιφάνεια και το κυνηγήσαμε. Και θα συνεχίσουμε να το κυνηγάμε. Έχουμε αγάπη και μεράκι, όπως είπαμε, για αυτό το πράγμα. Είμαστε δύο μυαλά που τρέχουν με ηλικιώδη ταχύτητα, καθότι έχουμε και οι δύο δέπη. Αλλά αυτό δεν θα μας αποσπάσει την προσοχή από το τι θέλουμε να κάνουμε για όλους εσάς. Θέλουμε τις σκέψεις σας, τις ιδέες σας να τις υλοποιήσουμε σε 3D εκτυπώσεις. Ναι, γιατί πολλά βρίσκει στο ίντερνετ έτοιμα δώρα, πράγματα τα οποία είναι το ίδιο για όλους, ενώ κάτι πιο προσωποποιημένο πιο προσωπικό, ναι, είναι πιο ωραίο. Πιο cutie. Ναι, δηλαδή είναι άλλο το να πάρεις, ας πούμε, κάτι έτοιμο το οποίο το έχουν κι άλλοι 300.000, ξέρω εγώ, ναι, τριγύρω, και είναι άλλο να λες αυτό είναι unique. Ακριβώς. One of a kind. Δεν υπάρχει. Ακριβώς. Και αυτή τη στιγμή είμαστε ένα βήμα πριν ανοίξουμε τον πρώτο μας και ευχόμαστε σε πολλούς ακόμα 3D εκτυπωτές, το Bamboo Lab A1 Combo. Ναι, γιατί μετά από πάρα πολλή έρευνα είναι ένας budget friendly, όσο μπορείς να το πεις budget friendly το συγκεκριμένο κομμάτι, το οποίο είναι και εύκολο στη χρήση, ειδικά για beginners όπως εμείς, γιατί μπορεί να μας αρέσει το 3D printing, αλλά δεν έχουμε ξανά ασχοληθεί με αυτό στο παρελθόν. Ούτε με 3D pen. Ούτε με αυτό. Έχουμε βίτσια, αλλά όχι τέτοια με τα 3D pen. Θέλει πολύ ψυχραιμία, υπομονή, προσήλωση το συγκεκριμένο άθλημα. Δεν έχουμε τίποτα από αυτά τα τρία. Έχουμε σε άλλα θέματα. Οπότε πήγαμε με τον A1 Combo γιατί δεν θέλουμε να έχουμε limitations. Και είναι από τους καλύτερους εκτυπωτές, ο οποίος είναι ready out of the box, go to print, έχει εύκολα προγράμματα, έχει εύκολη διαχείριση. Μέσα στα τεστ του τελευταίου 1 χρόνου από το release day του, είναι από τους εκτυπωτές που δεν παρουσιάζουν προβλήματα όπως άλλοι και άλλοι. Και όπως είπα, είναι budget friendly, γιατί αν θες να πας σε κάτι αντίστοιχο, σε καλή ποιότητα και λίγο πιο αναβαθμισμένο, θα βγεις πολύ εκτός budget και δεν είμαστε για τέτοια ακόμα. Ακόμα, όχι, αλλά ευχόμεθα κάποια στιγμή το επόμενο μας παιδάκι να μην είναι τόσο budget friendly. Ναι, εντάξει. Είναι επίσης, πολύ value for money το συγκεκριμένο. Και επίσης έχουμε πει ότι υπάρχει ένα ολόκληρο community από πίσω, το οποίο σαπορτάρουν οι μεν τους δε, ανταλλαγή ιδεών, ανταλλαγή σχεδίων. Να, χειροεί το πράγμα, ρε παιδί μου. Αυτό, έχει πολύ ωραίο community. Όλο το 3D printing κομμάτι makers έχουν ωραίο community. Απλά η Bamboo Lab προσφέρει ένα έξτρα βήμα και ένα έξτρα τόπο, να το πω έτσι, ηλεκτρονικό, μέσα στον οποίο μπορείς ανά πάσα στιγμή να μπεις και να πεις: παιδιά, έχω πρόβλημα με το συνεκτυπωτή μου, το πρόβλημα είναι αυτό, βοήθεια, και έχει ένα community από πίσω το οποίο θα έρθει να σε βοηθήσει. Ή για το τάδε που έχω στο μυαλό μου λείπει το συγκεκριμένο εξάρτημα για να ολοκληρώσω την ιδέα μου, να ένα σχέδιο. Ναι, κάπως έτσι. Υπάρχει ένα πολύ δυνατό κομμάτι από πίσω, έτσι θέλουμε να δημιουργήσουμε και εμείς ένα δυνατό κομμάτι μπροστά από όλο αυτό, πίσω εντός εισαγωγικών από το e-shop μας, με εκτυπώσεις που θα αγαπήσετε, όπως θα τις αγαπήσουμε και εμείς που θα τις δημιουργούμε. Καλά, εμείς θα είμαστε ενθουσιασμένοι σε κάθε δημιουργία, δεν έχει. Ξεκάθαρα. Δεν νομίζω ότι θα φύγει ποτέ αυτό το excitement που μπορείς να έχεις. Έχω μια ιδέα στο κεφάλι μου. Την υλοποιώ σε ένα σχέδιο μέσα στον υπολογιστή. Εντάξει, θέλει λίγο να μάθεις
το 3D design. Και 3D design, ναι, αλλά δεν είναι πυρηνική φυσική, ευτυχώς. Έφτιαξα εγώ καστράκι που είμαι άσχετη. Αυτό. Και υπάρχουν πολλά προγράμματα τα οποία το κάνουν και πιο achievable και τα σχετικά. Σε βοηθούν και με tutorial και βιντεάκια και προγράμματα που μπορείς να βρεις μέσα από το YouTube να είναι πολύ πιο εύκολα με έτοιμα εντός πολλών εισαγωγικών κομμάτια για να φτιάξεις, να υλοποιήσεις αυτό που θέλεις να καταλήξεις. Patterns και τα σχετικά, δηλαδή είναι πολύ εύκολο. Πολύ εύκολο. Είναι βατό. Ναι. Οπότε ναι. Έχουμε φτάσει να είμαστε ένα βήμα πριν κάνουμε χόμπι τη δουλειά μας, άρα να μην ξαναδουλέψουμε ποτέ στη ζωή μας. Γιατί εγώ πιστεύω σε αυτό που λένε ότι όποιος κάνει δουλειά του, το χόμπι του, δεν θα ξαναδουλέψει ποτέ. Και μόνο που θα ξέρω ότι κάποια στιγμή θα είμαι σε ένα γραφείο με την κολλητή Παύλα αδερφή μου, θα πίνουμε τις καφεδάρες μας και θα κάνουμε υπερπαραγωγάρες, γιατί έχουμε μυαλό που είπαμε, η φαντασία μας τρέχει. Και θέλουμε πολύ σύντομα όλη αυτή η φαντασία μας να φτάσει στα δικά σας τα χέρια. Θα είναι το ιδανικό. Η αλήθεια είναι αυτή. Μακάρι να το καταφέρουμε, ο στόχος είναι αυτός. Dream bigger, go home είναι το μότο που έχουμε γενικότερα. Και εννοείται ότι θα το δουλέψουμε πολύ. Έτσι ώστε να βγαίνει το καλύτερο δυνατό αποτέλεσμα. Σαφέστατα. Γιατί ούτε κι εμείς οι ίδιες δεν επιθυμούμε κάτι λιγότερο από το άψογο. Ναι, μέχρι να το φτάσουμε θα φάμε σαβούρες, το ξέρουμε. Αλλά δεν θα αφήσουμε τους εαυτούς μας, γιατί είμαστε και ψυχαναγκαστικές εκτός από τη ΔΕΠΗ, τα έχουμε όλα μαζί. Το πήραμε σε πακέτο Ντελόρ. Ήταν σε προσφορά, πήραμε 2. Δεν θα αφήσουμε τίποτα να βγει από το στούντιο, από το εργαστήριό μας το προσωρινό, από το οτιδήποτε, αν δεν έχει την παραμικρή λεπτομέρεια προσεχμένη. Κάτι που δεν θα θέλαμε να φτάσει στα δικά μας τα χέρια και να είμαστε σε φάση ok, δεν θα το αφήσουμε να φτάσει στα χέρια κανενός από τους πελάτες που θα μας προτιμήσουν και θα μας τιμήσουν με τις παραγγελίες τους. Αυτό, ναι. Σας θέλουμε δίπλα μας, ναι, γιατί αυτό καλώς ή κακώς, εντάξει, εμείς το ξεκινάμε τώρα σαν χόμπι και σαν την τρέλα μας, γιατί η αλήθεια είναι ότι είναι ένα υπέροχο χόμπι και θέλουμε να πάει και σε επαγγελματικό επίπεδο, δηλαδή κάποια στιγμή να είναι το επάγγελμά μας και το main resource of income, αλλά πάνω απ' όλα είναι ο έρωτας της δημιουργίας, του να φτιάχνεις κάτι και να το υλοποιείς και να είναι αυτό που θες, έτσι όπως το θες, με τον τρόπο που το θες και να είσαι χαρούμενος με αυτό. Δηλαδή νομίζω ότι και μόνο αυτή η χαρά είναι κάτι το οποίο δεν θα φύγει. Και κάποια στιγμή το feedback από τα σχόλια. Ναι, μετά εφόσον υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι θέλουν να κάνουν παραγγελίες και τα σχετικά και υπάρχει και ένα feedback και πηγαίνει καλά, είναι cherry on top και fly me to the moon και όλα τα σχετικά. Και bread and butter για μας φυσικά. Ναι, είναι μια ιδέα. Είναι η αμόλυβδή μας. Με αυτό θα κινούμαστε. Αυτό τώρα είναι μια ιδέα. Ελπίζουμε να γίνει κάτι χειροπιαστό, γιατί ξεκινάμε από έναν εκτυπωτή σε μια κουζίνα πρακτικά. Ναι. Έτσι, και έχουμε στόχο και όνειρο να φτάσει σε ένα στούντιο, σε ένα 3D farming, σε μια 3D farming κατάσταση, να έχεις, ξέρω εγώ, 10, 20, 30, 40, 50 εκτυπωτές να τρέχουν εκεί πέρα και να λες τα μουρά μου. Ναι, έχω μεγάλα όνειρα, αλήθεια. Dream huge είναι αυτό. Απλά dream big. Θα σου πω, επειδή σήμερα που πήγαμε και πήραμε τον εκτυπωτή, είδαμε ότι υπάρχει ένα υπέροχο 3D print farm. Πιο industrial βέβαια. Στην εντάξει, Ελλάδα. είναι B2B, ναι. Για να είμαστε ξεκάθαροι. Δηλαδή για μένα εκεί μέσα ήταν απλά παράδεισος και λέω κάποια στιγμή το θέλω αυτό. Να το έχω κι εγώ. Ευχόμαστε λοιπόν σύντομα να φτάσουμε σε αυτό το στόχο. Εντάξει, ας πάμε στο δεύτερο. Εγώ είμαι αλλοπαρμένη, αλλά έχω λίγο και βαρύδια στα πόδια μου. Εγώ αυτή τη στιγμή επιλέγω να πετάω στα σύννεφα. Γιατί, εντάξει, καλό το προσεδάφιση, να είσαι προσεδαφισμένος. Πάντα ήμουν. Να περπατάω, δεν είναι σωστή προσεδάφιση. Προσεδάφιση. Ναι, αλλά ναι. Προσελήνωση. Εσύ έχεις πάει για προσελήνωση.